προτεραιότητες αλλάζουν. Και πρέπει κανείς να είναι έτοιμος να απεκδηθεί αυτά που έχει μάθει την πρώτη φορά και να μάθει κι άλλα. Και πριν απαντήσουμε ποια είναι η ενέργεια του αύριο, μήπως ξέρουμε ποια είναι η ενέργεια του σήμερα. Η ενέργεια είναι τρία πράγματα. Η ενέργεια είναι η ασφάλεια να υπάρχει ενέργεια. Είναι η οικονομική της σημασία, η ανταγωνιστικότητα στο κόστος, αλλά αυτό που έρχεται παραπάνω και αυτό που άλλαξε τη ζωή μας τα τελευταία 30 χρόνια που είμαι σε αυτή τη δουλειά, είναι η περιβαλλοντική συμβατότητα. Άρα περιβάλλον, ασφάλεια εφοδιασμού και ανταγωνιστικότητα ως προς το κόστος. Υπάρχει στο πεδίο μας αυτό, Μανώλη, το Energy Trilemma, όπου υπάρχει μια τελεία ανάμεσα σε αυτό το τρίγωνο των τριών σημείων, η οποία κινείται ανάλογα την κατάσταση που βρισκόμαστε. Άλλοτε κινείται πιο κοντά στην ασφάλεια, άλλοτε πιο κοντά στο κόστος και άλλοτε πιο κοντά στο περιβάλλον. Παλαιότερα μας ένοιαζε να κάνουμε τα συστήματα οικονομικά, ανταγωνιστικά, ίσως ακόμα και ασφαλή ως προς τις διεθνές αναταράξεις, αλλά πλέον, ιδίως με την δυτική νομοθεσία, η οποία γίνεται όλο και αυστηρότερη, πρέπει να επικεντρωθούμε στο περιβάλλον. Αυτό είναι αυτό που λέμε στα ελληνικά game changer. Αυτό άλλαξε τα 30 τελευταία χρόνια την κατεύθυνση της ενέργειας και είναι πια τόσο σαφές ότι αυτό το ταξίδι θα πάει προς τα εκεί που οτιδήποτε και αναταράξεις να εμφανιστούν ενδιαμέσως είναι βέβαιο ότι η περιβαλλοντική συμβατότητα είναι η μεγαλύτερη προτεραιότητα στις ενεργειακές τεχνολογίες. Οι σπουδές είναι σαν την πυρηνική ενέργεια. Έχει μεγάλο κόστος επένδυσης upfront. Άρα κάνεις πολύ μεγάλο κόπο στην αρχή. Έχει πάντα όμως μία σταθερή λειτουργία. Είναι πάντα οι πυρηνικές μονάδες βασικού φορτίου που επιτρέπουν όλα τα υπόλοιπα να υπάρχουν. Γι' αυτό εξάλλου και υπάρχει comeback της πυρηνικής ενέργειας, είτε μας αρέσει είτε όχι. Και βέβαια, όπως και οι σπουδές, έχουν απόβλητα, υπολείμματα που δεν ξεχνιόνται ποτέ. Η δημιουργία δεν σταματάει ποτέ. Έτσι λοιπόν το μεγαλύτερο επίτευγμα δεν έχει έρθει ακόμα. Όμως αυτό που αφήνει κανείς είναι οι συνεργάτες του. Αυτό που άφησα και αφήνω από όποια θέση και αν έχω περάσει είναι αυτό που λένε succession και νομίζω ότι αυτό πρέπει να φροντίζει κανείς όταν αρχίζει να ολοκληρώνει μια σταδιοδρομία. Μ' αρέσει πολύ αυτό το σημείο με το succession. Κάτι που χαρακτηριστικά μου άρεσε πολύ όταν πρώτη φορά έφτασα στο Cardiff, στην Ουαλία, είναι ότι έξω από το πανεπιστήμιό μου, επειδή παλιά ήταν ιατρική σχολή, είχε τον Ασκληπιό και τον Ιπποκράτη. Και ο Ιπποκράτης κρατούσε μια επιγραφή, ήταν άγαλμα, και έλεγε αυτό το πολύ όμορφο ρητό, που έλεγε «Ο βίος βραχής, η τέχνη μακρά». Η εξέλιξη είναι οι άνθρωποι που μπορούν να μοιραστούν ένα όραμα μαζί μας και να συμμετέχουν σε μια κοινή διαδρομή. Γιατί όσο καλός να είναι ο καθένας από μας, μόνος του δεν καταφέρνει τίποτα. Αυτό με το όραμα έχει να κάνει και με τα όνειρα. Ότι όταν έχουμε ένα όνειρο για την κοινωνία, δεν είμαστε μόνο εμείς που πρέπει να το πραγματώσουμε, να το φέρουμε εις πέρας. Είναι όλη η κοινωνία και με το να εμπνέουμε σε άλλους το όνειρό μας, μπορεί να το συνεχίσουν και πολύ μετά αφού εμείς έχουμε φύγει και να θυμούνται ότι εμείς συντελέσαμε στη διαμόρφωση αυτής της ιδέας και ταυτόχρονα να προσδώσουν και κάτι το ρομαντικό στην ιδέα του ονείρου. Αυτό που είπατε ότι τα όνειρα δεν είναι ποτέ για να φτάνουν. Ξέρουμε πολύ καλά πώς θα είναι η ενέργεια του αύριο. Θα είναι ανανεώσιμη και πιστεύω ότι πρέπει να είναι ένα ενεργειακό μείγμα που να συνδέεται
με το μηδενικό ανθρακικό αποτύπωμα. Οι προτεραιότητες αλλάζουν και πρέπει κανείς να είναι έτοιμος να απεκδηθεί αυτά που έχει μάθει την πρώτη φορά και να μάθει κι άλλα. Σαν την ενέργεια πρέπει να προσαρμοζόμαστε κι εμείς και να αλλάζουμε καταστάσεις και να γινόμαστε versatile. Η μάχη για την κλιματική αλλαγή είναι μια μάχη η οποία αφορά την καθημερινότητα όλων.